πάρουμε τον Φαλακρό. Δεν γίνουμε το κασκόλ. Συμφωνούσα πάλι. Tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my tea. Είναι το σπέρο? Εγώ θέλω να φάω το σπέσο γλυκό. Εγώ ένα φρέντο και εγώ ένα φρέντο γλυκό. Το καπουτσίνο μου. Πρώτη δοκιμασία για τα 200 ευρώ. Θέλω από εδώ και στο εξής, κάθε κουβέντα που θα λες στο φίλο σου, το Χάρη, να τη λες φωναχτά, σχεδόν ουριάζοντας. Δηλαδή, τι λέω ρε φίλε τώρα, πότε θα πάμε να παίξουμε προπό? Θέλουμε να γκαρίζεις. Εννοείται ρε. Πιο πολύ! Άλλο, πες με αυτό. Σε τι άλλο να ξέρουμε. Θέλουμε να γκαρίζεις συνέχεια, όπως σου μιλάμε εμείς. Μίλα ρε. Τι. Εγώ. Πήγα να κοιτάξεις τα αυτάκια σου. Τι έπαθες, τι έπαθες? Έχω άγχος. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος. Τώρα που θα έρθει η σερβιτόρα, μίλησε της δυνατά. Βρε καλώς την να... Ακούω. Σίγουρα. Φωνάζετε, ναι. Α, φωνάζω τελικά. Τα ξέρω εγώ. Α, μου το έλεγε και ο Χάρης. Ευχαριστώ. 200 ευρώ είναι δικά σου, μπράβο. Βέβαια. Έχεις πάθει πανικό, έτσι. Δεν το παθαίνω συχνά. Πανικό, δεν ξέρω γιατί. Είμαι περίεργος. Λοιπόν, Αντρέα, δεύτερη δοκιμασία για 500 ευρώ. Θέλουμε να τον φιλήσεις τα βρωτά 3 φορές. Έχεις χρονικό περιθώριο 1 λεπτό. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Δεν είμαι γεμμένο σπίτι, δεν θα δοκιμάσει αυτοκίνητο. Αρχηγό πρόσωπο. Μου έρθει να σου κάνω δηλαδή. Τι βάλε. Εντάξει, κάτσε στη θέση σου. 500 ευρώ είναι δικά σου. Δεν σου για κλείσε, θα τα πούμε αργότερα. Κλείσε, θα με βάλει σε περιπέτεια, δεν ξέρω. Έλα, φιλάκι. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Σε αγάπησα ξαφνικά. Ανδρέα, πάμε στην τρίτη δοκιμασία για τα 1000 ευρώ. Θέλω να κατεβείς στην τουαλέτα. Εκεί θα σε βρούμε εμείς και θα σου βάλουμε ένα τεράστιο χαρτί υγείας να κρέμεται στο παντελόνι σου. Για το YouTube, ρε. Φαντάζεσαι να ήταν λυκόμενος εδώ πέρα. Μάλλον έχει πάθει νευρικό. Έχει νευρικό μάλλος. Δεν βάλε. Τίποτα μας, έτσι. Δεν υπάρχεις. Αντρέα, μέχρι στιγμής κερδίζεις 1000 ευρώ. Εάν θέλεις να συνεχίσεις την επόμενη δοκιμασία και τα 2000 ευρώ, πιες λίγο από το νερό σου. Ναι, εδώ που θα κατέσουμε, ρε παιδιά. Εδώ που θα κατέσουμε, δεν χωράμε. Άμα είναι φέρνει άλλη μέρα, πάμε κύριε. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Άκουσε προσεκτικά. Ζήτησε από τη σερβιτόρα να σου γεμίσει το ποτήρι με νερό. Ωραία. Μόλις η σερβιτόρα σου γεμίσει το ποτήρι με νερό, θέλουμε
να δείξεις στο φίλο σου πόσο καλός είσαι σαν ζογκλέρ. Θα πάρεις το ποτήρι και θα το στερεώσεις επάνω στο κούτελό σου. Ευχαριστώ. Γεια σας. Τι? Δεν ξέρω, ρωτάω, δεν ξέρω ποτέ. Δεν βλέπω, δεν εξηγεί. Αυτό το στερεώνω στο κουτελό μου. Ήδη δώσαμε ένα σειρία. Λέγε. Δώσουμε και δεύτερο. Το έχω. Το έχεις, αλλά όχι τώρα. Άρα, Τι κάνεις? τι κάνω. Στερεώνω. Όχι σίγουρα. Δεν είπα ότι δεν το έχεις. Πώς το έχω? Το έχω, εγώ δεν το λέω. Έχεις να το κάνω? Τι? Έχεις να το κάνω? Τώρα εδώ. Έχεις να το κάνω? Όχι. Θα σου δω άλλο. Προσοχή. Προσοχή. Ανδρέα, πες μας τι ώρα είναι λίγο. Δεν σου το ρολόι, τι ώρα είναι. Φύγει, Ανδρέα. Είδα, θα πω και την ώρα. Να σου πάρω το ποτήρι. 7 παραδάτο. Ω, το μπούτσι. Έγινε. Πάρ' το ποτήρι, Ανδρέα. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Θα χαρεί. Εγώ δεν ξέρω αν αντέχει. Λέγε. Λέγε, πόση ώρα το κρατάω. Δεν ξέρω. Λέγε, χάρη Δεν το θα αυτό. παραθείς. Λέγε. Μίλα ρε. Τι να πω. Το κάνεις? Όχι. Πού να το κάνεις, ρε γαλά. Πιες το και πώς είναι, πιες το! $2.000 είναι δικά σου. Ότι πώς θα το πίνε. Πλάκα του έκανα! Του έκανα πλάκα! Όχι, αυτό Πώς θα γυρνούσε το ποτήρι! κατεβάζει. Προνόησες. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Προνόησες και με το κολόγαρτο. Να σου έρθει ένα ζευγάρι πατραχοπέδιλα. Τώρα θα κόψουμε μ***ες όμως. Κόψουμε να σαν. Ανδρέα, μέχρι αυτή τη στιγμή κερδίζεις $2.000. Μπορείς να σταματήσεις εδώ και να πάρεις αυτά τα χρήματα. Έχουμε βέβαια και την πέμπτη δοκιμασία για τα $4.000. Αν δεν τα καταφέρεις όμως, θα φύγεις με $500. Αν θες να συνεχίσεις, πιες λίγο από το νερό σου. Δεν παίξει πάρα. Λοιπόν, Ανδρέα, να ξεντηθείς από τη μέση και πάνω τελείως, να ανεβείς πάνω στην καρέκλα και να κάνεις 6 πόζες bodybuilding. Ο χρόνος είναι 2 λεπτά και ξεκινάει από τώρα. Τι μπορείς. Ξεντηθεί έτσι μέσα στο μαγαζί χύμα. Αφού βράχηκε. Θα ξεντηθεί, δεν βράχει. Θα ξεντηθεί, του πάμε να κάνουμε bodybuilding. Τι είναι αυτό. Κρυώνει. Βιώνεις. Κρυώνει και ξεδιμπώνεται. 1,5 λεπτό ακόμα. Όχι, γνώση. Όχι, τι. Ανέβα πάνω στην καρέκλα και κάνε 6 πόζες bodybuilding. Ξεκινάμε. 1, 2, Έλα, κάτσε. 3, 4 και πλάτη και πλάτη. 5, 6. Έλα, κάτσε κάτω. Έλα, κάτσε. Τέλειος. $4.000 είναι δικά σου. Τέλεια, να μην πάει περίπτωση.